Στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για το πώς βρέθηκε η εικόνα της Παναγίας στη Στήνου. Εάν η ιστορία είναι αληθινή ή όχι, αφήνω να το επιλέξετε εσείς. Η προσωπική μου γνώμη είναι ότι οτιδήποτε δεν μπορώ να εξηγήσω και δεν μου κάνει κακό, απλά το πιστεύω. Δεν είχε περάσει παρά ένας χρόνος από την ιστορική ημέρα που ο επίσκοπος πατρών Γερμανός ύψωσε το λάβαρο της Επαναστάσεως. Στο μοναστήρι του Κεχροβουνίου, που φαντάζει κάτασπρο πάνω στο νησάκι της Στήνου, η μοναχή Πελαγία, ύστερα από την βραδινή προσευχή, αποσύρθηκε στο κελί της να ησυχάσει. Ενώ είχε αποκοιμηθεί, ένιωσε ξαφνικά μία άρρητη ευωδία και αμέσως άκουσε την πόρτα του κελιού να ανοίγει με πάταγο. Μία μεγαλόπρεπη γυναίκα που άστραφτε σαν βασίλισσα μπήκε μέσα και στάθηκε απέναντι από το κρεβάτι της. «Σήκω γρήγορα», της είπε. «Πήγαινε να συναντήσεις το Σταμέλο Γκαγάδη και πες του πως στο χωράφι του Αντώνη Δοξαρά είναι χωμένη χρόνια τώρα η εικόνα μου. Να φροντίσει να τη βγάλει και να χτίσει το σπίτι μου». Η γερόντισσα ξύπνησε τρομαγμένη, αλλά από ταπείνωση δεν υπάκουσε στην εντολή. Την άλλη εβδομάδα, την ώρα που η μοναχή προσευχόταν, δέχτηκε στον ίδιο τόπο για δεύτερη φορά την επίσκεψη της Παναγίας. Τη φορά αυτή η Θεοτόκος συνόδευε τα λόγια της με ένα γλυκό μηδίαμα, σαν να έλεγε «Γνωρίζω τους λογισμούς και δισταγμούς σου. Εσένα διάλεξα για να εκπληρώσεις τη βουλή μου. Λοιπόν μη διστάζεις». Αλλά ο δισταγμός κρατούσε ακόμη δέσμια την αγαθή γερόντισσα. Γι' αυτό η Θεοτόκος την επισκέπτεται και τρίτη φορά, την 29η Ιουλίου 1822, σε ώρα πάλι προσευχής. Την είδε τότε η μοναχή να στέκεται μπροστά της ακίνητη και να εκπέμπει γύρω της ένα ουράνιο φως, απαλό και λευκό. Ύστερα κάρφωσε το βλέμμα επάνω της και είπε «Πελαγία, γιατί δεν υπάκουσες την εντολή μου? Την επαναλαμβάνω τώρα για δεύτερη φορά». Εκείνη, τρομαγμένη, επιστράτευσε όλο το θάρρος της και ρώτησε «Ποια είσαι, κυρία μου? Ποια είσαι, κυρία, που με διατάζεις τέτοια πράγματα και οργίζεσαι μαζί μου?» Τότε η κυρία φάνηκε πως ανέχτησε την πρώτη γλυκύτητα, σήκωσε το χέρι σαν να έδειχνε όλο τον κόσμο και είπε χαριτωμένα «Ευαγγελίζου, γη χαράν μεγάλη. Ενείτε ουρανή Θεού τη δόξαν», ψέλισε η μοναχή και έπεσε στα γόνατα. Η καμπάνα σήμανε για τον όρθρο. Η μοναχή Πελαγία σηκώθηκε, έκανε το σταυρό της και κατηφόρησε για τον ναό. Όταν διηγήθηκε στην ηγούμενη το δράμα της, εκείνη την άκουσε με προσοχή και δέος. Τέλος της είπε «Πελαγία, το όραμά σου είναι θεϊκό και σε μακαρίζω. Αύριο το πρωί να ενεργήσεις σύμφωνα με την εντολή που έλαβες». Την επόμενη, η εκλεκτή της Παναγίας ξεκίνησε για την Καριά, όπου συνάντησε το Σταματέλο Γκαγκάδη και αυτός συγκινημένος την παρέπεμψε στον επίσκοπο Γαβριήλ. Ο επίσκοπος παρακολούθησε δακρυσμένος την αφήγηση. Ύστερα με σοβαρή και τρεμάμενη φωνή έδωσε την ακόλουθη εξήγηση. «Το δράμα σου, γερόντισσα, είναι πολύ σημαντικό. Η Παναγία, η υπερμάχος στρατηγός που πάντοτε μας προστατεύει, είδε τα δεινοπαθήματά μας, γι' αυτό ευαγγελίζεται στο δούλο γένος μας την απελευθέρωσή του από τον βαρβαρικό ζυγό και μας φανερώνει την Αγία εικόνα της για να ενδυναμώσει το έθνος μας στον αγώνα αυτό». Οι καμπάνες του Ιερού Ναού των Ταξιαρχών αναστατώνουν τους κατοίκους. Ο Δεσπότης με λόγια θερμά συγκλονίζει το λαό, ο οποίος με θρησκευτική έξαρση αποδίεται στην προσπάθεια για την έβρεση της εικόνας. Ζητούν αμέσως άδεια από τη γυναίκα του Δοξαρά για να αρχίσουν τις ανασκαφές στο κτήμα του. Εκείνη όμως αρνείται με τη δικαιολογία ότι δεν έχει τέτοια πληρεξουσιότητα από τον σύζυγό της, ο οποίος λείπει στην Κωνσταντινούπολη. Εξάλλου το κτήμα είναι καλλιεργημένο και δεν πρέπει να καταστραφεί.
Τη νύχτα βλέπει στον ύπνο της φοβερό όνειρο. Ένας άγριος φουστανελοφόρος την απειλεί πως αν δεν δώσει την άδεια θα την εξοντώσει. Τρομαγμένη εκείνη ξυπνά και τρέχει να βγει από το σπίτι. Στην παραζάλη της όμως, αντί να ανοίξει την πόρτα του δωματίου, άνοιξε τη σηματιοθήκης και κλείστηκε μέσα. Το πρωί την βρήκαν εκεί λιπόθυμη. Μόλις συνήλθε, ειδοποίησε τον επίσκοπο πως όχι μόνο δίνει την άδεια, αλλά προσφέρει και το ίδιο ακόμη το κτήμα για ανέγερση ναού αν βρεθεί η εικόνα. Έτσι λοιπόν αρχίζουν οι ανασκαφές στο κτήμα του Δοξαρά το Σεπτέμβριο του 1822. Δουλεύουν εργάτες από όλο το νησί, αλλά η εικόνα δεν φανερώνεται. Ο ζήλος μαραίνεται και σε 2 μήνες το σκάψιμο σταματά. Τότε επεμβαίνει η Μεγαλόχαρη με νέο θαύμα για να υπενθυμίσει στους κατοίκους το χρέος τους. Η σύζυγος και η αδελφή του Γκαγκάδη, τον οποίο η Θεότοκος υπέδειξε ονομαστικά για την έβρεση της εικόνας, αρρωσταίνουν βαριά. Ο κίνδυνος αυτός τον κάνει να συναισθανθεί την ιερή ευθύνη που είχε επομιστεί από τη Θεοτόκο. Σπέβδει λοιπόν στον επίσκοπο και τον παρακαλεί να προκαλέσει γενική κινητοποίηση αρχόντων και λαού. Είναι πρόθυμος και χρήματα να δώσει προκειμένου να ξαναρχίσουν οι ανασκαφές. Πράγματι, το σκάψιμο ξαναρχίζει. Οι χωρικοί δουλεύουν με βάρδιες, αλλά τους τριγυρίζει και πάλι η αποκαρδίωση. Η μεγάλη όμως ημέρα πλησιάζει. Στις 30 Ιανουαρίου 1823 σκάβουν με τη σειρά τους στο χωράφι οι Φαλαταδιανοί. Γύρω στο μεσημέρι η αξίνα του Δημήτρη Βλάση χτυπά πάνω σε ξύλο. Ρίγησε ο ευλαβής χωρικός από συγκίνηση και πλημμυρισμένος χαρά πήρε στα χέρια το κομμάτι που βρήκε. Πράγματι, είχε βρει την εικόνα, αλλά μόνο τη μισή, τον άγγελο. Σε λίγο βρήκαν και την άλλη μισή. Κάποια αξίνα την είχε χωρίσει στα 2 χωρίς να βλάψει καθόλου τα πρόσωπα. Η τομή από θεία επέμβαση είχε γίνει κάθετα. Η ιερή εικόνα καθαρίστηκε και πρόβαλε η γλυκιά μορφή της Παρθένου. Παριστάνει τον Ευαγγελισμό και πρόκειται για ένα αριστούργημα τέχνης. Αλήθεια ή ψέμα, φαντασία ή πραγματικότητα, αυτή ήταν η ιστορία της εικόνας της Παναγίας της Τίνου.